Λόγω της μεγάλης προσέλευσης κόσμου, η αρχική έδρα του Ben Sussan Khan έδωσε τη θέση της στη Βίλα Καπατζή για να φιλοξενήσει την πρωτότυπη συναυλία των Dizonart. Οι μουσικοί του σχήματος χωρίστηκαν στα δωμάτια του πρώτου ορόφου και ζωντανά απέναντι στο κοινό καλούνταν να επεξεργαστούν δραματουργικά ήχους και μελωδίες νέων συνθετών. Είμαστε 6 μουσικοί, οι οποίοι έχουμε μοιραστεί στα δωμάτια του χώρου. Και γι' αυτό η Βίλα Καπατζή μπόρεσε να σηκώσει αυτό το project, γιατί ακριβώς η χωροταξία της είναι τέτοια ώστε να επιτρέπει τη διασπορά των μουσικών σε διάφορα δωμάτια. Αυτό ήταν κάτι το οποίο είχαμε δώσει και στους συνθέτες σαν συνθήκη, ότι οι μουσικοί του ensemble δεν θα βρίσκονται στον ίδιο χώρο, δηλαδή δεν είναι μια τυπική συναυλία, όπου είμαστε όλοι μαζεμένοι και ηρχιόμαστε, ακούμε ένας τον άλλον, αλλά περισσότερο ένα κοινό project, και γι' αυτό και η διασπορά στα δωμάτια, έτσι ώστε να μπορέσει ο κόσμος να απλωθεί στο χώρο και να απολαύσει τις 111 πρώτες εκτελέσεις. Πρόκειται για ένα πολύ ιδιαίτερο project, μια πρωτοβουλία που γίνεται για πρώτη φορά στην Ελλάδα, πανελλαδική πρωτιά, ένα κολεκτιβίστικο project, το Collaborative Miniature Project, στο οποίο κλήθηκαν διαδικτυακά μέσω ανοιχτού καλέσματος οι συνθέτες από 4 γωνιές του κόσμου να παραδώσουν μουσικές μινιατούρες διάρκειας 30 δευτέρων. Η αλήθεια είναι ότι έπρεπε να αντιδράσουμε άμεσα. Και η πρώτη μας σκέψη ήταν ότι ακριβώς επειδή πρόκειται για ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο, να απευθύνουμε μια παγκόσμια πρόσκληση μέσω του διαδικτύου, δημιουργώντας ένα site σε συνθέτες από όλον τον κόσμο, όπου ο καθένας θα συνεισφέρει στο ζωντάνεμα αυτού του χώρου με μια σύνθεση 30 δευτερολέπτων. Και αυτό θα φτιάξει ένα μοσαϊκό 111 συνθέσεων, οι οποίες παίζονται στη σειρά από όλον τον κόσμο. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο των μουσικών δράσεων των 48 Δημητρίων.